Κύριε Φταγουρίδου. Καλησπέρα. Κύριε Δήμαρχε, προηγουμένως, δεν θα ξεκινήσω αυτά που θέλω να πω, αλλά θα έχω να κάνω μια παρατήρηση. Μιλήσατε για την αργία. Δεν το σκεφτήκατε αυτό όταν βάλετε την Παρασκευή και με στείλατε την πρόσκληση και την Τρίτη είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς πότε να προλάβουμε να ενημερωθούμε για κάποια πράγματα. Δεύτερο, είπατε απαντώντας τον κύριο Λούγκο ότι αυτό δεν είναι θέμα Δημοτικού Συμβουλίου. Αν το θέμα με τις ορκομοσίες που προέκυψε δεν είναι θέμα Δημοτικού Συμβουλίου, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Είναι ένα θέμα το οποίο αυτή τη στιγμή παίζει εδώ και ένα μήνα περίπου και εσείς σιωπάτε και δεν λέτε τίποτα. Τρία ερωτήματα έχω να κάνω, κύριε Πρόεδρε. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο θα το απευθύνω στον κύριο Δήμαρχο, αλλά το πρώτο θέλω να το απευθύνω σε εσάς. Κυρία Πρόεδρε, εσείς ορκιστήκατε Δημοτική Σύμβουλη. Δεν μπορώ να καταλάβω τώρα κυρία πού θέλετε πρόεδρε, να πάτε. Ορκίστηκα κανονικότατα. Κανονικότατα. Πότε? Απλά εδώ πέρα, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν μπορούμε κυρία να συζητάμε. Κυρία Πρόεδρε, έχετε έναν ιδιαίτερα θεσμικό ρόλο. Σας κάνω μια ερώτηση. Εννοείται ότι ορκίστηκα κανονικότατα. Πότε? Κανονικά. Πότε? Την Παρασκευή είχα ορκιστεί κανονικά. 30 Αυγούστου, κυρία Πρόεδρε, εργαζόσασταν στα διόδια και έχουμε αποδείξεις γι' αυτό. Δεύτερον, είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ τι. Με την ορκομοσία μου. Με την ορκομοσία σας, δηλαδή εσείς ορκιστήκατε ξεχωριστά, γιατί Παρασκευή 30 Αυγούστου η ορκομοσία έγινε κάτω. Η ορκομοσία σαν γεγονός η δικιά μου πραγματοποιήθηκε κανονικά. Πότε? Τις 30 Αυγούστου. Δεν θα τη δικάσετε. Δηλαδή είναι δυνατό στις 30 Αυγούστου. Δεν θα τη δικάσετε εδώ. Ό,τι θέλετε. Κύριε Δήμαρχε. Σας παρακαλώ φωνάζετε. Ηρεμήστε λίγο. Εσείς φωνάζετε. Φωνάζω. Τις 30 Αυγούστου ορκιστήκαμε όλοι κάτω. Εσείς πότε ορκιστήκατε. Την ημέρα. Αλλά γιατί είναι αυτό το θέμα, δηλαδή. Χαίρομαι για τον ευτελισμό, κυρία Πρόεδρο, της αντιπολίτευσης. Αυτό είναι πάρα πολύ προσβλητικό. Κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Όποιος έχει ερώτημα ή αμφισβήτηση. Ορκιστήκατε στις 30 Αυγούστου. Την ημέρα που ορκιστήκαμε όλοι, γιατί δεν μπορεί να ορκιστήκατε τέτοια ώρα. Όποιος έχει ερώτημα ή τοποθέτηση. Κατώ. Μόνοι σας. Ορκιστήκατε μόνοι σας. Έχετε καταλάβει πόσο σοβαρό πράγμα είναι. Την ημέρα εκείνη εργαζόσασταν. Πώς είναι δυνατόν να ορκιστήκατε. Με το Ευαγγέλιο. Για να φτάσω στο σημείο να υψώσω τον τόνο της φωνής μου, καταλαβαίνετε πόσο σοβαρό είναι αυτό. Και τώρα η φωνή της δικής σας ήγησε, έτσι. Προηγουμένως φωνάζετε. Κύριε Αυγαλίδο, εδώ είναι το πράγμα. Είχαμε πρόσκληση να ορκιστούμε όλοι στις 30 Αυγούστου στις 6 ώρες. Είχατε προσκλήσει, κυρία Πρόεδρε, ως Δημοτική Σύμβουλος εκλεγμένη με τη νέα εποχή να παραστείτε στην ορκομοσία στις 6 ώρα. Είχατε ξεχωριστή πρόσκληση εσείς. Για τις 8, ναι. Στις 8 ώρα ορκίστηκε, ναι. Μέχρι τις 11 δούλευε. Πού είναι το θέμα να ρωτήσω αν ορκίστηκε άλλο. Ξέρετε πόσο σοβαρό είναι το θέμα. Γιατί αν δεν ορκίστηκε, αγαπητέ μου κύριε, η κυρία έγινε πρόεδρος την Κυριακή. Το καταλαβαίνεις ότι μπορεί να μην ορκίστηκε. Όποιος θέλει, μην φωνάζετε κυρία. Μην φωνάζετε. Όποιος θέλει, υπάρχει νόμος. Εσείς τι όλο παίρνετε τώρα αυτή τη στιγμή. Εγώ είμαι εδώ, κύριε Δήμαρχε είπατε. Σας παρακαλώ. Λοιπόν. Σας παρακαλώ, ευγενικά σας μιλάει, σας παρακαλώ. Δεν θέλω ένα με τον άλλο. Πόσο σοβαρό θέμα είναι αυτό. Και τι μου λέτε ότι ορκιστήκατε. Ορκιστήκατε άλλη ώρα από τις 6 που ορκιστήκατε. Κυρία Φινταγκόλου. Αφού εσείς κάνετε κάποιες ενέργειες και εκτός Δημοτικού Συμβουλίου, θα έρθουν όλα εκεί που πρέπει να έρθουν και θα απαντηθούν. Γιατί να μην δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι, η ορκομοσία πραγματοποιήθηκε. Κύριε Ζαπρίκη, ο λαός έχει επιλέξει το αντιπροσώπου σου εδώ πέρα μέσα. Εσείς πάτε να τους αλλάξετε, όχι από τώρα. Τι πράγματα είναι. Ο λαός ψήφισε, οι δημότες μας είναι εδώ πέρα. Και μετά λέω κάτι να αλλάξει το αντιπροσώπου. Λοιπόν, θα το λήξω εδώ το θέμα, γιατί δεν είναι εδώ στο θεμάτο. Θα το λήξω. Θα
Κύριε Πρόεδρε, η υπηρεσία σας μας χορήγησε την υπηρεσία της 30 Αυγούστου ημέρα Παρασκευή και λέει... Με ποια ιδιότητα σας τη χορήγησε? Δημοτικός σύμβουλος. Υπάλληλος του Δήμου. Ποιος? Έτσι ενημερώθηκα. Έτσι ενημερώθηκα, γιατί εγώ ξέρω τις κινήσεις σας και γι' αυτό σας λέω, δεν θέλω μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πήγατε στον χώρο εργασίας μου και δεν ξέρω... Στις 30 Αυγούστου, από τις 3 ώρα το μεσημέρι μέχρι τις 11, εργαζόμαστε στα διόδια, ναι ή όχι. Στις 30 Αυγούστου εργαζόμουν στα διόδια. Έχετε μία τοποθέτηση, μία αντίρρηση ή πάλι κι εσείς θέλετε να σπεκουλάρετε? Κάντε αίτηση, κάντε προσφυγή, εγώ είναι ο νόμος και ας είναι. Κυρία Πρόεδρε, άλλο αυτό το θέμα, το οποίο για μένα, μαζί με όλα αυτά που έχουν ακουστεί, που δεν ξέρουμε γιατί δεν έχουμε την επίσημη θέση της Δημοτικής Αρχής, είναι κάποια πράγματα αλήθεια, και το δικό σας είναι πασιφανές ότι είναι αλήθεια, ευτελίστηκε όλη η κορυφαία διαδικασία της ορκομοσίας και της υπογραφής του πρωτοκόλλου ορκομοσίας. Εμείς φυσικά και το θέμα δεν πρόκειται να το αφήσουμε, κυρίως γιατί η θέση σας είναι πάρα πολύ σημαντική και εκείνη την ημέρα, εκεί που ορκιστήκατε που πρέπει να υπερασπίζεστε τους νόμους. Κανονικότητα. Και η δεύτερη ερώτηση. Γιατί από ό,τι φαίνεται δεν θέλετε να απαντήσετε. Συντομεύστε. Κύριε Δήμαρχε, δεν πρόκειται να μείνει εδώ.